Μάθημα 1. Δώρο για τον μπαμπά. Κατέβηκα κάτω και έδωσα το δώρο μου στον μπαμπά μου. Αυτό είναι γλυκό. Τι του πήρες? Του αγόρασα ένα ωραίο ρολόι που το έβλεπε εδώ και καιρό. Αυτό ακούγεται σαν ένα στοχαστικό δώρο. Πώς αντέδρασε? Ο μπαμπάς μου σκέφτηκε ότι το δώρο ήταν πολύ ιδιαίτερο και ουσιαστικό. Χαίρομαι που το ακούω. Είναι πάντα ωραίο να βλέπεις κάποιον να εκτιμά ένα δώρο. Ναι, ήταν υπέροχο να τον κάνω χαρούμενο. Τα δώρα που προέρχονται από την καρδιά είναι συχνά τα πιο αγαπημένα. Συμφωνώ. Τελικά είναι η σκέψη που μετράει. Μάθημα 2. Σάλτσα και γαρνιτούρες. Έχετε στο μυαλό σας κάποια συγκεκριμένη σάλτσα ή γαρνιτούρες για τα ζυμαρικά σας? Νομίζω θα πάρω τη σάλτσα μαρινάρα με φρέσκο βασιλικό από πάνω. Ακούγεται νόστιμο. Η μαρινάρα είναι μια τόσο κλασική επιλογή. Ναι, και ο φρέσκος βασιλικός προσθέτει υπέροχο άρωμα και γεύση. Λατρεύω το πόσο απλά υλικά μπορούν να δημιουργήσουν ένα τόσο νόστιμο πιάτο. Ακριβώς. Μερικές φορές λιγότερο είναι περισσότερο όταν πρόκειται για το μαγείρεμα. Σκοπεύετε να προσθέσετε κάτι άλλο, όπως τυρί? Οριστικά. Ένα πασπάλισμα παρμεζάνας θα ήταν τέλειο. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Θα ενισχύσει τη συνολική γεύση. Μάθημα 3. Στρατηγικές μάρκετινγκ. Νομίζω ότι η ψηφιακή διαφήμιση θα ήταν πιο αποτελεσματική για την καμπάνια μας. Συμφωνώ. Προσεγγίζει ένα ευρύτερο κοινό και μπορεί να είναι πιο στοχευμένο. Απολύτως. Πρέπει επίσης να αναλύσουμε τους ανταγωνιστές μας για να δούμε τι λειτουργεί για αυτούς. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η μάθηση από τις στρατηγικές τους μπορεί να προσφέρει πολύτιμες γνώσεις. Ναι, μπορούμε να εντοπίσουμε κενά στην αγορά που μπορούμε να καλύψουμε. Ακριβώς. Το παν είναι να βρούμε τα μοναδικά μας σημεία πώλησης. Ας συγκεντρώσουμε δεδομένα για τις καμπάνιες τους και ας δούμε πώς μπορούμε να βελτιώσουμε τις καμπάνιες μας. Είμαι ενθουσιασμένος που θα βουτήξω σε αυτήν την έρευνα και θα αναπτύξω την προσέγγισή μας. Και εγώ. Με τη σωστή στρατηγική, μπορούμε πραγματικά να ξεχωρίσουμε. Μάθημα 4. Έβρεση της πύλης επιβίβασης. Αυτή είναι η πύλη επιβίβασης για την πτήση μας. Ναι, η πύλη σας βρίσκεται στο τέλος αυτού του διαδρόμου, πύλη 7. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ τη βοήθεια. Κανένα πρόβλημα. Μπορεί να είναι εύκολο να χαθείτε σε μεγάλα αεροδρόμια. Ακριβώς. Πάντα νιώθω ανακούφιση όταν βρίσκω την πύλη μου εγκαίρος. Και εγώ. Είναι σημαντικό να είστε νωρίς για να αποφύγετε οποιαδήποτε βιασύνη της τελευταίας στιγμής. Οριστικά. Μου αρέσει να εγκαθιστώ και να χαλαρώνω πριν την επιβίβαση. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Σας δίνει χρόνο να προετοιμαστείτε για την πτήση. Θα πάω στη θύρα 7 τώρα. Ευχαριστώ και πάλι για τη βοήθειά σας. Μάθημα 5. Σταθείτε δυνατοί. Θα αντιμετωπίσουμε την επιθετικότητα και την κακή πίστη με αποφασιστικότητα και δύναμη. Αυτή είναι μια ισχυρή δήλωση. Είναι σημαντικό να παραμείνουμε σταθεροί στις αξίες μας. Ναι, και σε όλα τα έθνη, θα μιλήσουμε για τα δικαιώματα των καταπιεσμένων. Απολύτως. Η υπεράσπιση είναι ζωτικής σημασίας για τη δημιουργία θετικής αλλαγής. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά και να εμπνεύσουμε άλλους να ενωθούν μαζί μας. Ναι,
Η ενότητα και η δύναμη στο μήνυμά μας μπορούν να οδηγήσουν σε μεγαλύτερο αντίκτυπο. Πιστεύω ότι η ανθεκτικότητα είναι το κλειδί για την αντιμετώπιση των προκλήσεων κατά μέτωπο. Συμφωνώ. Η αποφασιστικότητά μας μπορεί να ανοίξει το δρόμο για ένα καλύτερο μέλλον. Ας συνεχίσουμε να στηρίζουμε ο ένας τον άλλον σε αυτό το σημαντικό έργο. Μάθημα 6. Βοηθή φωνής. Εκτιμώ επίσης τις συνεχείς ενημερώσεις και τις νέες δυνατότητες που συνοδεύουν αυτούς τους βοηθούς φωνής. Ναι, γίνονται όλο και πιο έξυπνοι και πιο εξυπηρετικοί. Είναι εντυπωσιακό πως μαθαίνουν από τις προτιμήσεις μας με την πάροδο του χρόνου. Ακριβώς. Μπορούν να κάνουν τις καθημερινές εργασίες πολύ πιο εύκολες. Μου αρέσει να μπορώ να ορίζω υπενθυμίσεις ή να κάνω ερωτήσεις χωρίς χέρια. Είναι τόσο βολικό. Εξοικονομεί χρόνο όταν τα χέρια σας είναι γεμάτα. Επιπλέον, ενσωματώνονται περισσότερο στα έξυπνα σπίτια μας. Ναι. Ο έλεγχος των φώτων και των συσκευών με φωνητικές εντολές είναι εκπληκτικός. Ανυπομονώ να δω ποιες νέες δυνατότητες θα προσθεθούν στη συνέχεια. Μάθημα 7. Προστατεύουμε τα παιδιά μας. Λαχταρώ το γέλιο των παιδιών μας γιατί κανείς δεν θα προσπαθήσει πια να τα πυροβολήσει ή να τους πουλήσει ναρκωτικά. Αυτό είναι ένα ισχυρό συναίσθημα. Κάθε παιδί αξίζει ένα ασφαλές περιβάλλον. Ακριβώς. Η δημιουργία μιας ειρηνικής κοινότητας είναι απαραίτητη για το μέλλον τους. Ναι, είναι αποκαρδιωτικό να σκέφτεσαι τα παιδιά που μεγαλώνουν με φόβο. Πρέπει να συνεργαστούμε για να διασφαλίσουμε ότι έχουν ένα λαμπρό και ασφαλές μέλλον. Απολύτως. Είναι ευθύνη μας να υπερασπιστούμε την ασφάλεια τους. Πιστεύω ότι η θετική αλλαγή είναι δυνατή εάν ενώσουμε τις προσπάθειές μας. Ναι. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε έναν χώρο φροντίδας για κάθε παιδί. Ας συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε πρωτοβουλίες που επικεντρώνονται στην ευημερία των παιδιών. Μάθημα 8. Διακυβέρνηση ανώτερης τάξης. Μια ανθρώπινη κυβέρνηση πρέπει να ανυψωθεί σε ανώτερη τάξη. Ναι, κάτι που γεμίζει τα κενά που αφήνει η τύχη ή η σοφία. Είναι σημαντικό για τους ηγέτες να αγωνίζονται για μεγαλύτερη ακεραιότητα και σκοπό. Απολύτως. Η διακυβέρνηση πρέπει να αντικατοπτρίζει τις καλύτερες ιδιότητες της ανθρωπότητας. Πιστεύω ότι η ηθική ηγεσία μπορεί να δημιουργήσει διαρκή αλλαγή. Ναι, και είναι απαραίτητο για την οικοδόμηση εμπιστοσύνης στις κοινότητες. Χρειαζόμαστε ηγέτες που δίνουν προτεραιότητα στην ευημερία όλων των πολιτών. Ακριβώς. Μια συμπονετική προσέγγιση μπορεί να γεφυρώσει τις διαφορές και να ενισχύσει την ενότητα. Ας ενθαρρύνουμε τις συζητήσεις γύρω από αυτές τις σημαντικές ιδέες. Μάθημα 9. Ένστικτα και συμπεριφορές. Είναι συναρπαστικό το πως τα ένστικτα καθοδηγούν διάφορες συμπεριφορές όπως η ανατροφή των παιδιών, το ζευγάρωμα ή ο καυγάς. Απολύτως. Αυτά τα ένστικτα παίζουν καθοριστικό ρόλο στην επιβίωση και την αναπαραγωγή. Ναι, και μπορούν να επηρεάσουν τον τρόπο με τον οποίο αλληλεπιδρούμε μεταξύ μας και το περιβάλλον μας. Είναι ενδιαφέρον να δούμε πως διαφορετικά ήδη εκδηλώνουν αυτά τα ένστικτα με μοναδικούς τρόπους. Οριστικά. Για παράδειγμα, ορισμένα ζώα επιδεικνύουν ενστικτωδώς συμπεριφορές φροντίδας. Ακριβώς. Είναι εκπληκτικό πως αυτές οι συμπεριφορές εξασφαλίζουν την επιβίωση των μικρών τους. Και τα τελετουργικά ζευγαρώματα συχνά καθοδηγούνται επίσης από το ένστικτο, σχεδιασμένα να προσελκύουν τους συντρόφους. Ναι, αυτά τα τελετουργικά μπορεί να είναι αρκετά περίτεχνα και είναι συναρπαστικά να τα παρατηρείς.
Η κατανόηση αυτών των ενστίκτων μας βοηθά να εκτιμήσουμε την πολυπλοκότητα της ζωής. Μάθημα 10. Αναζήτηση προτάσεων. Να ζητήσουμε και από τους συναδέλφους μας κάποιες προτάσεις. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Μπορεί να έχουν πολύτιμες γνώσεις που δεν έχουμε εξετάσει. Ακριβώς. Η συνεργασία μπορεί να οδηγήσει σε πιο δημιουργικές λύσεις. Ναι, και βοηθά στην ενίσχυση της αίσθησης της ομαδικής εργασίας μέσα στο γραφείο. Πιστεύω ότι οι προοπτικές τους θα μπορούσαν να βελτιώσουν σημαντικά το έργο μας. Απολύτως. Οι διαφορετικές απόψεις μπορούν συχνά να οδηγήσουν σε καλύτερα αποτελέσματα. Ας συντάξουμε μια λίστα ερωτήσεων για να καθοδηγήσουμε τη συζήτησή μας μαζί τους. Καλό σχέδιο. Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να εστιάσουμε στους τομείς όπου χρειαζόμαστε στοιχεία. Ανυπομονώ να ακούσω τι έχουν να πουν όλοι. Μάθημα 11. Κοντινά εστιατόρια. Υπάρχουν άλλα εστιατόρια κοντά που μπορούμε να δοκιμάσουμε? Ναι, υπάρχει ένα μεξικάνικο εστιατόριο λίγα τετράγωνα μακριά. Αυτό ακούγεται δελεαστικό. Λατρεύω το μεξικάνικο φαγητό. Κι εγώ. Έχουν υπέροχα τόκους και νόστιμο γκουακαμόλι. Θα μπορούσα να πάω για μια πικάντικη σάλσα τώρα. Οριστικά. Είναι ο τέλειος τρόπος για να ξεκινήσετε ένα γεύμα. Πρέπει πρώτα να ελέγξουμε το μενού online. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Θα μας βοηθήσει να αποφασίσουμε τι θα παραγγείλουμε. Είμαι ενθουσιασμένος που θα δοκιμάσω κάτι νέο σήμερα. Μάθημα 12. Απενεργοποίηση ειδοποιήσεων. Σκεφτόμουν να απενεργοποιήσω τις ειδοποιήσεις στο τηλέφωνό μου. Αυτό είναι έξυπνο. Συχνά με αποσπούν οι συνεχείς ειδοποιήσεις. Ναι, μπορεί να είναι δύσκολο να εστιάσετε όταν το τηλέφωνό σας συνεχίζει να βουίζει. Ακριβώς. Η μείωση των περισπασμών μπορεί να βελτιώσει την παραγωγικότητα. Θέλω να είμαι περισσότερο παρόν στις εργασίες μου και λιγότερο αντιδραστικός. Αυτός είναι ένας μεγάλος στόχος. Είναι ωραίο να έχεις αδιάκοπο χρόνο συγκέντρωσης. Θα ξεκινήσω απενεργοποιώντας τις μη βασικές ειδοποιήσεις. Καλή ιδέα. Θα σας βοηθήσει να παραμείνετε συγκεντρωμένοι σε αυτό που έχει σημασία. Θα σας ενημερώσω πώς πάει. Μάθημα 13. Δημιουργώντας μια χαλαρωτική ατμόσφαιρα. Νομίζω ότι αυτά τα χρώματα μπορούν να ενισχύσουν τη φυσική ατμόσφαιρα του δωματίου. Ναι, δημιουργούν πραγματικά μια χαλαρωτική ατμόσφαιρα που είναι ελκυστική. Ακριβώς. Τα απαλά πράσινα και τα μπλε μπορούν να κάνουν έναν χώρο να αισθάνεται ήρεμος και χαλαρωτικός. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να επιλέγετε χρώματα που προάγουν την ειρήνη. Έχετε σκεφτεί να ενσωματώσετε κάποια συγκεκριμένα είδη διακόσμησης? Σκέφτομαι να προσθέσω μερικά φυτά για να δώσω περισσότερη ζωή. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Τα φυτά μπορούν επίσης να βελτιώσουν πραγματικά την ποιότητα του αέρα. Ναι, και προσθέτουν μια πινελιά φύσης στους εσωτερικούς χώρους. Ανυπομονώ να δω πώς συνδυάζονται όλα. Μάθημα 14. Εξερεύνηση δραστηριοτήτων. Ποιες άλλες δραστηριότητες κάνατε κατά τη διάρκεια του ταξιδιού σας? Πήγα μια βόλτα με γόνδολα στη Βενετία και ήταν μαγικό. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Πάντα ήθελα να το ζήσω αυτό. Ναι, το να γλιστράς μέσα από τα κανάλια και να βλέπεις την αρχιτεκτονική ήταν αξέχαστο.
Μπορώ μόνο να φανταστώ πόσο όμορφο πρέπει να ήταν. Πραγματικά ένιωθα σαν να κάνω ένα βήμα πίσω στο χρόνο. Δοκίμασες κάποιο τοπικό φαγητό όσο ήσουν εκεί? Ναι, απόλαυσα την αυθεντική Ιταλική πίτσα και το τζαλότο. Αυτά είναι απαραίτητα όταν επισκέπτεστε την Ιταλία. Μάθημα 15. Ενθουσιασμός για θαλάσσια σπορ. Οριστικά. Ανυπομονώ επίσης να δοκιμάσω κάποια θαλάσσια σπορ. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Τι δραστηριότητες έχετε στο μυαλό σας? Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω καγιάκ και ίσως και κοπηλασία. Είναι υπέροχες επιλογές. Θα μας δώσουν την ευκαιρία να εξερευνήσουμε την ακτογραμμή. Ναι, και ακούω ότι η θέα από το νερό είναι εκπληκτική. Απολύτως. Είναι μια μοναδική προοπτική που δύσκολα ξεπερνιέται. Ας φροντίσουμε να προγραμματίσουμε λίγο χρόνο για αυτές τις δραστηριότητες κατά τη διάρκεια του ταξιδιού μας. Ναι, ανυπομονώ να ζήσω τη συγκίνηση του να βρίσκομαι στο νερό. Θα είναι μια περιπέτεια που δεν θα ξεχάσουμε. Μάθημα 16. Προτιμήσεις σάντουιτς. Ποια είναι η προτιμήσή σας για το μεσημεριανό γεύμα σήμερα? Θα ήθελα ένα σάντουιτς γαλοπούλας με μαρούλι και ντομάτα, παρακαλώ. Ακούγεται νόστιμο. Η Τουρκία είναι μια εξαιρετική επιλογή για σάντουιτς. Ναι, και η προσθήκη φρέσκων λαχανικών το κάνει ακόμα πιο υγιεινό. Προτιμάτε κάποιο συγκεκριμένο είδος ψωμιού για το σάντουιτς σας? Λατρεύω το ψωμί ολικής αλέσεως. Προσθέτει ωραία υφή και γεύση. Αυτή είναι μια καλή επιλογή. Είναι επίσης θρεπτικό και χορταστικό. Ακριβώς. Πάντα νιώθω ικανοποιημένος μετά από ένα καλό σάντουιτς γαλοπούλας. Ας φροντίσουμε να μαζέψουμε όλα τα συστατικά γι' αυτό. Μάθημα 17. Διαχείριση ανησυχιών. Σκέφτομαι τις ανησυχίες μου τον τελευταίο καιρό. Είναι φυσιολογικό να νιώθεις έτσι μερικές φορές. Έχετε σκεφτεί να περικόψετε περιττά έξοδα? Ναι, αυτό θα μπορούσε να βοηθήσει στην ανακούφιση από κάποιο οικονομικό άγχος. Ακριβώς. Η μείωση των εξόδων μπορεί να σας δώσει περισσότερη ηρεμία. Εξετάζω τον προϋπολογισμό μου και βλέπω που μπορώ να εξοικονομήσω. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Κάθε λίγο προστίθεται με την πάροδο του χρόνου. Θέλω να εστιάσω σε ομικρόν με τόνο, τι είναι απαραίτητο και να αφήσω την υπερβολή. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Η απλοποίηση της ζωής μπορεί να οδηγήσει σε λιγότερο άγχος. Συμφωνώ. Νιώθω ωραία να παίρνω τον έλεγχο των οικονομικών μου. Μάθημα 18. Αποτελεσματική επικοινωνία. Προτιμώ να μεταφέρω τα συναισθήματά μου μέσα από κείμενα μερικές φορές. Αυτό είναι κατανοητό. Η αποστολή γραπτών μηνυμάτων μπορεί να είναι πιο άνετη για πολλούς. Ακριβώς. Αλλά αισθάνομαι επίσης ότι ο τόνος μπορεί να χαθεί στα γραπτά μηνύματα. Ναι, γι' αυτό προτιμώ τις βιντεοκλήσεις για σημαντικές συνομιλίες. Οι βιντεοκλήσεις επιτρέπουν καλύτερη συναισθηματική σύνδεση, δεν νομίζετε? Απολύτως. Μπορείτε να δείτε τις εκφράσεις του προσώπου και να ακούσετε τον τόνο της φωνής. Κάνει σημαντική διαφορά στην κατανόηση ο ένας του άλλου. Ναι, και βοηθά στην αποφυγή παρεξηγήσεων που μπορεί να προκύψουν από κείμενα. Ας κάνουμε συνήθεια να χρησιμοποιούμε βιντεοκλήσεις για πιο προσωπικές συζητήσεις. Μάθημα 19. Αθλητισμός.
Ο αθλητισμός ήταν σημαντικός στη Βρετανική κουλτούρα τον 19ο αιώνα. Ναι, ήταν το ποδόσφαιρο που απογειώθηκε σε όλο τον κόσμο, με πολύ πιο γρήγορους ρυθμούς. Απολύτως. Έγινε σημαντικό μέρος πολλών κοινοτήτων. Το ποδόσφαιρο έφερε κοντά τους ανθρώπους και δημιούργησε μια αίσθηση ταυτότητας. Διάβασα ότι τότε ιδρύθηκαν οι πρώτοι επίσημοι ποδοσφαιρικοί σύλλογοι. Ναι, και έβαλαν τις βάσεις για τα επαγγελματικά πρωταθλήματα που βλέπουμε σήμερα. Είναι συναρπαστικό πως ένα άθλημα μπορεί να επηρεάσει τον πολιτισμό και την κοινωνική δυναμική. Οριστικά. Ο αθλητισμός συχνά αντικατοπτρίζει τις κοινωνικές αξίες και αλλαγές. Χαίρομαι που βλέπω ότι το ποδόσφαιρο συνεχίζει να είναι ένα αγαπημένο άθλημα παγκοσμίως. Μάθημα 20. Συλλογή πληροφοριών. Οριστικά. Είναι πάντα καλό να συλλέγετε πληροφορίες εκ των προτέρων. Ναι, μας βοηθά να παίρνουμε τεκμηριωμένες αποφάσεις για να προχωρήσουμε. Η γνώση του πλαισίου μπορεί να επηρεάσει σημαντικά τον προγραμματισμό μας. Ακριβώς. Μας επιτρέπει να προβλέπουμε προκλήσεις και ευκαιρίες. Θα πρέπει επίσης να απευθυνθούμε στις επαφές μας για τις πληροφορίες τους. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Η συνεργασία συχνά οδηγεί σε καλύτερα αποτελέσματα. Ας δημιουργήσουμε μια λίστα ελέγχου των πληροφοριών που πρέπει να συγκεντρώσουμε. Καλή ιδέα. Θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε οργανωμένοι και συγκεντρωμένοι. Ανυπομονώ να συγκεντρώσω τα πάντα και να προχωρήσω. Μάθημα 21.0. Ιστορική αλλαγή. Η Ένωση Επαγγελματιών Γκόλφερ κατάργησε τον κανόνα της μόνο για Καυκάσιους το 1961. Ναι, αυτή είναι μια σημαντική στιγμή στην ιστορία του αθλητισμού. Είναι ενδιαφέρον να δούμε πόσο μακριά έχει προχωρήσει ο αθλητικός κόσμος από τότε. Απολύτως. Η συμπερίληψη είναι απαραίτητη για την ανάπτυξη οποιοδήποτε αθλήματος. Ναι, επιτρέπει μια πλουσιότερη ποικιλία ταλέντων και προοπτικών. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε αυτές τις αλλαγές και τον αντίκτυπό τους. Οριστικά. Ας συνεχίσουμε να συζητάμε πως ο αθλητισμός μπορεί να συνεχίσει να εξελίσσεται. Θα μου άρεσε πολύ. Είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε το μέλλον του στίβου. Ναι, μαζί μπορούμε να υποστηρίξουμε θετικές αλλαγές στον αθλητισμό. Μάθημα 22. Υποστηρικτικές σχέσεις. Οπωσδήποτε, είναι κρίσιμο να το προγραμματίσετε διεξοδικά. Καμιά ιδέα μέχρι στιγμής? Ναι, σκέφτηκα να δημιουργήσω μια λίστα με ανθρώπους που με εμπνέουν. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη αρχή. Το να έχεις καθαρό όραμα βοηθά. Ακριβώς. Θέλω να περιβάλλω τον εαυτό μου με υποστηρικτικά άτομα που με εκτιμούν. Αυτό είναι τόσο σημαντικό. Κάνει τεράστια διαφορά στη ζωή μας. Συμφωνώ. Το να γνωρίζω ότι έχω ένα σταθερό σύστημα υποστήριξης είναι παρήγορο. Ας βρούμε περισσότερους τρόπους για να ενισχύσουμε αυτές τις συνδέσεις. Θα μου άρεσε πολύ. Η οικοδόμηση ενός δικτύου θετικότητας μπορεί να είναι τόσο ενδυναμωτική. Ναι, μαζί μπορούμε να εξυψώσουμε ο ένας τον άλλον και να πετύχουμε σπουδαία πράγματα. Μάθημα 23. Σχεδιασμός ταξιδιού. Το κλειδί για να αξιοποιήσουμε στο έπακρο τις ταξιδιωτικές μας εμπειρίες είναι να προγραμματίζουμε σωστά. Σύμφωνος. Είμαι ενθουσιασμένος για το ταξίδι μας. Ας φροντίσουμε να καλύψουμε όλα τα απαραίτητα. Απολύτως.
Ο προγραμματισμός του δρομολογίου μπορεί να διασφαλίσει ότι βλέπουμε όλα όσα θέλουμε. Ναι, και θα πρέπει επίσης να αφήσουμε χώρο στον αυθορμητισμό για να εξερευνήσουμε νέα πράγματα. Φοβερή ιδέα. Μερικές από τις καλύτερες εμπειρίες προέρχονται από προγραμμάτιστες περιπέτειες. Ανυπομονώ να δοκιμάσω τοπικά φαγητά και να γνωρίσω νέους ανθρώπους στην πορεία. Ναι, το να βυθιστούμε στον πολιτισμό θα μας μείνει αξέχαστο. Ας ερευνήσουμε επίσης τα αξιοθέατα που πρέπει να δείτε πριν πάμε. Οριστικά. Θα μας βοηθήσει να μεγιστοποιήσουμε το χρόνο μας και να απολαύσουμε κάθε στιγμή. Μάθημα 24. Οικονομικές αποφάσεις. Η γη ανήκε σε μερικούς πλούσιους ιδιοκτήτες που έπαιρναν σημαντικές αποφάσεις. Ναι, αποφάσισαν ότι θα μπορούσαν να βγάλουν περισσότερα χρήματα στη γη, αν έδιωχναν τους ενοικιαστές. Είναι λυπηρό το πόσο συχνά το κέρδος έρχεται σε βάρος των σπιτιών των ανθρώπων. Απολύτως. Πολλές οικογένειες έχασαν τα προστοζήν εξαιτίας αυτών των επιλογών. Υπογραμμίζει τη σημασία των δίκαιων πρακτικών στέγασης στην κοινωνία μας. Ναι, θα πρέπει πάντα να υπερασπιζόμαστε τα δικαιώματα των θυγόμενων. Ας συνεχίσουμε να συζητάμε πώς μπορούμε να συμβάλλουμε σε πιο δίκαιες λύσεις. Θα μου άρεσε πολύ. Η αλλαγή ξεκινά με συνειδητοποίηση και δράση. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά στην κοινότητά μας. Μάθημα 25. Εξοικονόμηση χώρου. Το ενδιαφέρον για μινιμαλιστική ζωή μπορεί επίσης να βοηθήσει στην εξοικονόμηση χώρου. Ναι, είναι εκπληκτικό πώς η ακαταστασία συσσωρεύουμε με την πάροδο του χρόνου. Η απλοποίηση του περιβάλλοντος μας μπορεί να οδηγήσει σε ένα πιο γαλήνιο περιβάλλον. Σίγουρα θα ψάξω να βρω κάποια οργανωτικά εργαλεία για να βοηθήσω σε αυτό. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Η κατοχή ενός σχεδίου μπορεί να διευκολύνει τη διαδικασία. Επιπλέον, αισθάνεται τόσο ικανοποιητικό για να αποφορτιστεί και να δημιουργήσει μια φρέσκια ατμόσφαιρα. Ακριβώς. Ας παρακινήσουμε ο ένας τον άλλον να διατηρήσουμε έναν τακτοποιημένο χώρο. Θα μου άρεσε πολύ. Είναι πάντα πιο εύκολο να παραμείνετε σε καλό δρόμο με την υποστήριξη. Ναι, ας το μετατρέψουμε σε μια διασκεδαστική πρόκληση. Μάθημα 26. Ψώνια Παντοπολίου. Το γάλα ακούγεται καλό. Πού πηγαίνετε συνήθως για ψώνια? Συχνά ψωνίζω στην τοπική αγορά. Έχουν φρέσκα προϊόντα και εξαιρετικές προσφορές. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Η υποστήριξη των τοπικών επιχειρήσεων είναι πάντα μια καλή επιλογή. Ναι, είναι υπέροχο να ξέρω ότι συνεισφέρω στην κοινότητα. Επιπλέον, η ποιότητα των προϊόντων είναι συνήθως πολύ καλύτερη. Απολύτως. Μου αρέσει να βρίσκω φρέσκα υλικά για τα γεύματά μου. Ας προγραμματίσουμε μια βόλτα μαζί κάποια στιγμή. Αυτό θα ήταν διασκεδαστικό. Θα ήθελα να εξερευνήσω νέα καταστήματα μαζί σας. Ναι, και μπορούμε να μοιραστούμε ιδέες συνταγών ενώ ψωνίζουμε. Μάθημα 27. Ιστορικός προβληματισμός. Συμπατριώτες μου, βρισκόμαστε τώρα 10 χρόνια μετά τα μέσα ενός αιώνα που γνώρισε 4 σημαντικές αλλαγές. Ναι, είναι σημαντικό να αναλογιστούμε πόσο μακριά έχουμε φτάσει και τις προκλήσεις που έχουμε αντιμετωπίσει. Απολύτως. Αυτά τα γεγονότα έχουν διαμορφώσει την ταυτότητα και τις αξίες μας. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να μάθουμε από την ιστορία μας για να οικοδομήσουμε ένα καλύτερο μέλλον. Ναι, η κατανόηση του παρελθόντος μας βοηθά να εκτιμήσουμε το παρόν μας. Ας συνεχίσουμε να συμμετέχουμε σε συζητήσεις για την ιστορία μας και τον αντίκτυπο της.
Θα μου άρεσε πολύ. Η κοινή χρήση των προοπτικών μας μπορεί να εμπλουτίσει την κατανόησή μας. Ναι, είναι ένας όμορφος τρόπος να τιμήσουμε τις συλλογικές μας εμπειρίες. Ανυπομονώ να εξερευνήσω περισσότερα για την κοινή μας ιστορία. Μάθημα 28. Ταξιδιωτικό ενθουσιασμό. Υπάρχουν συγκεκριμένα αξιοθέατα ή πόλεις που σας ενθουσιάζει να επισκεφτείτε? Ναι, ανυπομονώ πραγματικά για τους ιστορικούς χώρους και τις πολιτιστικές εμπειρίες. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Η ιστορία προσθέτει τόσο πολύ βάθος στα ταξίδια. Απολύτως. Μου αρέσει να βυθίζομαι στην τοπική κουλτούρα. Ας κάνουμε μια λίστα με τα αξιοθέατα που πρέπει να δούμε για το ταξίδι μας. Φοβερή ιδέα. Θα μας βοηθήσει να αξιοποιήσουμε στο έπακρο τον χρόνο μας. Είμαι επίσης ενθουσιασμένος που δοκιμάζω τοπικές κουζίνες σε κάθε πόλη. Ναι, το φαγητό είναι ένα τεράστιο μέρος της εμπειρίας. Ανυπομονώ να δημιουργήσουμε μαζί αξέχαστες αναμνήσεις. Μάθημα 29. Ευρήματα Παντοπολίου. Βρίσκονται στο κάτω ράφι του διαδρόμου 2. Πουλάτε βιολογικά φρούτα εδώ? Ναι, έχουν μεγάλη ποικιλία από βιολογικά προϊόντα. Αυτό είναι φανταστικό. Προτιμώ τα βιολογικά όταν είναι δυνατόν για λόγους υγείας. Απολύτως. Είναι υπέροχο να υποστηρίζουμε επίσης βιώσιμες γεωργικές πρακτικές. Ναι, και τα βιολογικά φρούτα συχνά έχουν πολύ καλύτερη γεύση. Συμφωνώ απόλυτα. Η φρεσκάδα κάνει τη διαφορά. Ας φροντίσουμε να μαζέψουμε μια ποικιλία φρούτων για την εβδομάδα. Φοβερή ιδέα. Μια πολύχρωμη ποικιλία είναι και υγιεινή και ελκυστική. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω τι νόστιμα φαγητά μπορούμε να δημιουργήσουμε. Μάθημα 30. Πλωτές οδοί και πόλεις. Ο ποταμός Μισισιπής εκβάλλει στη λίμνη Οντάριο στον Καναδά. Ναι, είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε πόσο συνδεδεμένοι είναι οι υδάτινες οδοί μας. Απολύτως. Το όνομα της πόλης είναι Niger on the Lake, σωστά? Ναι, αυτό είναι σωστό. Έχει μια τόσο πλούσια ιστορία δεμένη με το ποτάμι. Μου αρέσει το πως τα ποτάμια παίζουν καθοριστικό ρόλο στην ανάπτυξη των πόλεων. Ναι, συχνά παρέχουν πόρους και διαδρομές μεταφοράς. Ας εξερευνήσουμε περισσότερα για την ιστορία αυτής της περιοχής μαζί. Θα μου άρεσε πολύ. Είναι πάντα ενδιαφέρον να μαθαίνεις για την τοπική κληρονομιά. Ναι, η κατανόηση αυτών των συνδέσεων ενισχύει την εκτίμησή μας για τη γη. Μάθημα 31. Συμβουλές δικτύωσης. Ναι, είναι καλύτερο να προσφέρετε πρώτα την κάρτα σας και να ζητήσετε τη δική τους αντάλλαγμα. Αυτό είναι λογικό. Δείχνει εμπιστοσύνη και πρωτοβουλία στη δικτύωση. Ακριβώς. Δίνει θετικό τόνο στη συζήτηση. Εκτιμώ αυτή την προσέγγιση. Αισθάνεται πιο ελκυστικό. Ναι, και μπορεί να οδηγήσει σε πιο ουσιαστικές συνδέσεις. Θα θυμάμαι αυτή τη συμβουλή στην επόμενη εκδήλωση δικτύωσης. Μεγάλος. Όσο πιο άνετα νιώθετε, τόσο καλύτερες θα είναι οι αλληλεπιδράσεις σας. Απολύτως. Είμαι ενθουσιασμένος που θα το κάνω πράξη. Ας συνεχίσουμε να στηρίζουμε ο ένας τον άλλον στη δημιουργία των δικτύων μας. Μάθημα 32. Ταξιδιωτικές πληροφορίες. Το κλειδί για να αξιοποιήσουμε στο έπακρο τις ταξιδιωτικές μας εμπειρίες είναι να είμαστε ανοιχτοί σε νέες περιπέτειες. Συμφωνώ απόλυτα.
Κάθε ταξίδι είναι μια ευκαιρία για μάθηση και ανάπτυξη. Ναι, η εξερεύνηση διαφορετικών πολιτισμών και η δοκιμή νέων τροφών είναι απαραίτητη. Είμαι ενθουσιασμένος για το ταξίδι μας. Ας φροντίσουμε να αγκαλιάσουμε κάθε στιγμή. Οριστικά. Ο σχεδιασμός ενός συνδυασμού δραστηριοτήτων θα κρατήσει τα πράγματα συναρπαστικά. Ανυπομονώ να ανακαλύψω τοπικά αξιοθέατα και κρυμμένους πολύτιμους λίθους. Ναι, και η αλληλεπίδραση με τους ντόπιους μπορεί να εμπλουτίσει ακόμα περισσότερο την εμπειρία μας. Απολύτως. Οι γνώσεις τους μπορούν να μας οδηγήσουν στα καλύτερα σημεία. Ας προσέξουμε για μοναδικές εμπειρίες στην πορεία. Μάθημα 33. Εμπιστοσύνη στην καινοτομία. Οι άνθρωποι εμπιστεύονταν αυτή τη νέα μέθοδο πολύ περισσότερο από μικρόν με τόνο, τι εμπιστεύονταν τις παλιές μεθόδους. Ναι, είναι ενδιαφέρον πως η καινοτομία μπορεί να αλλάξει τις προοπτικές τόσο γρήγορα. Απολύτως. Οι νέες τεχνικές συχνά φέρνουν καλύτερα αποτελέσματα και αποτελεσματικότητα. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να παραμείνουμε ανοιχτοί σε αλλαγές και βελτιώσεις. Ναι, η ευελιξία μπορεί να οδηγήσει σε σημαντικές πρόοδους. Συμφωνώ. Η υιοθέτηση νέων ιδεών είναι ζωτικής σημασίας για την ανάπτυξη. Ας συνεχίσουμε να συζητάμε πώς μπορούμε να εφαρμόσουμε καινοτόμες μεθόδους στη δουλειά μας. Θα μου άρεσε πολύ. Μπορεί να οδηγήσει σε συναρπαστικές ευκαιρίες. Ναι, μαζί μπορούμε να καλλιεργήσουμε μια κουλτούρα δημιουργικότητας και προόδου. Μάθημα 34. Φροντίδα ζώων. Για τα πουλιά, είχαν σπόρους και κλουβιά. Υπήρχε και τμήμα για ψάρια. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ρύθμιση για τη φροντίδα των κατοικίδιων. Ναι, είναι σημαντικό να παρέχουμε κατάλληλα ενδιαιτήματα και διατροφή. Απολύτως. Κάθε ζώο έχει μοναδικές ανάγκες που πρέπει να ικανοποιηθούν. Μου αρέσει το πως η υπεύθυνη ιδιοκτησία κατοικίδιων μπορεί να οδηγήσει σε χαρούμενα ζώα. Ναι, και είναι ικανοποιητικό να τα βλέπεις να ευδοκιμούν σε ένα καλά φροντισμένο περιβάλλον. Ας φροντίσουμε να εκπαιδεύσουμε τους άλλους σχετικά με τη σωστή φροντίδα των ζώων. Συμφωνώ. Η επίγνωση μπορεί να κάνει σημαντική διαφορά. Μαζί, μπορούμε να προωθήσουμε την καλοσύνη προς όλα τα πλάσματα. Μάθημα 35. Διαδικασία επιλογής κριτικής επιτροπής. Οι δικηγόροι συχνά επιδιώκουν να απολύσουν ενόρκους που μπορεί να μην είναι συμπαθείς στις υποθέσεις τους. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι μια σημαντική στρατηγική στη νομική διαδικασία. Για παράδειγμα, οι δικηγόροι υπεράσπισης μπορεί να προσπαθήσουν να εξασφαλίσουν μια πιο ευνοϊκή κριτική επιτροπή. Ακριβώς. Θέλουν ενόρκους που να μπορούν να σχετίζονται με τα επιχειρήματά τους. Είναι συναρπαστικό πως η διαδικασία επιλογής μπορεί να επηρεάσει το αποτέλεσμα. Ναι. Το υπόβαθρο και οι πεποιθήσεις κάθε ενόρκου μπορούν να παίξουν σημαντικό ρόλο. Αναδεικνύει πραγματικά την πολυπλοκότητα του δικαστικού συστήματος. Απολύτως. Η κατανόηση αυτής της δυναμικής είναι ζωτικής σημασίας για όποιον σπουδάζει νομικά. Ας συνεχίσουμε να μαθαίνουμε για αυτό το θέμα. Είναι αρκετά ενδιαφέρον. Μάθημα 36. Τρένα υψηλής ταχύτητας. Έχετε ακούσει για τα νέα τρένα υψηλής ταχύτητας? Ναι. Ταξιδεύουν με υψηλές ταχύτητες περίπου 300 χιλιόμετρων την ώρα. Αυτό είναι απίστευτο. Κάνει τα ταξίδια μεγάλων αποστάσεων πολύ πιο γρήγορα. Απολύτως. Είναι ένα παιχνίδι που αλλάζει τόσο για τους επιβάτες όσο και για τους ταξιδιώτες. Μου αρέσει η ιδέα να φτάσω στον προορισμό μου σε ελάχιστο χρόνο. Και η άνεση στο σκάφος είναι συνήθως κορυφαία επίσης.
Στα σίγουρα. Είναι ένας σύγχρονος τρόπος για να ταξιδεύετε αποτελεσματικά.